Ελάτε μαζί μου να φύγουμε από Εστονία να πάμε Φιλανδία με το καράβι που είναι μόνο 2 ώρες. Εδώ φτάσαμε στο λιμάνι και πάμε να μπούμε μέσα. Εδώ φεύγουμε από το λιμάνι γιατί μας κόπηκε η χαρά, γιατί σαν κλασικοί Έλληνες φτάσαμε 15 λεπτά πριν και δεν μας άφησαν να μπούμε στο καράβι και εδώ του λέμε γεια. Την επόμενη όμως μέρα ξανακλείσαμε και πάμε να φύγουμε αυτή τη φορά επιτυχώς από την Εστονία για τη Φιλανδία. Φτάσαμε ξανά στο ίδιο λιμάνι με περισσότερο χιόνι. Σήμερα ανεβαίνουν τις χιλιόμενες. Πάμε να πάρουμε θέση για την αναμονή για το onboarding. Γενικά είχε πάρα πολύ κόσμο, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Άνοιξε το gate 2 και προχωράμε για να μπούμε μέσα σε αυτό το καράβι. Δεν έχω ξαναμπεί σε τόσο μεγάλο καράβι, είναι η αλήθεια, οπότε μου φάνηκε πάρα πολύ περίεργο. Και εδώ πέρα είμαστε χαρούμενοι πλέον γιατί είμαστε τόσο κοντά στο να ξεκινήσουμε και αυτή τη φορά επιτυχώς να φτάσουμε στο προορισμό μας. Και φύγαμε για ένα mini tour μέσα στο καράβι. Εδώ είναι το main stage, τέλος πάντων, που έχει και σκηνή. Περνάμε εδώ, έχει σκάλες, ήταν 8 ορόφους στο καράβι. Είχε μέσα εστιατόρια, είχε καφετέριες, είχε μαγαζιά ολόκληρα τύπου σαν εμπορικό. Εδώ είχε και σεφ που έκανε φαγητά. Είχε τα πάντα. Γενικά αυτό δεν ήταν πλοίο, αυτό ήταν, δεν ξέρω, κινητό εμπορικό. Και εδώ βλέπουμε μέσα στο live που αποθανατήσαμε ένα ζευγάρι που χόρευε. Ήταν πάρα πολύ cute. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ να βλέπω αυτή την εικόνα. Έκανε το ταξίδι λίγο πιο ευχάριστο και εντάξει, όπου να είναι εδώ βγαίνει και ο μάγος, γιατί βγάλανε και μάγο, ναι, μάλλον για τα παιδάκια από ό,τι καταλαβαίνω, αλλά και για μας ωραία ήταν, δεν μπορώ να πω. Και εδώ φτάσαμε στο Ελσίνκι και φαίνεται από μακριά. Εδώ ξεπρόβαλε και ο ήλιος, καθώς από Εστονία φύγαμε με συννεφιά και με χιόνια, αλλά στη Φιλανδία είχε πάρα πολύ καλό καιρό, βέβαια με -13. Και βουαλά, φτάσαμε στη Φιλανδία και είμαστε έτοιμοι να την εξερευνήσουμε.